Καλώς ήρθατε στο Mirananda Breathing Space, έναν απαλό χώρο παύσης, ηρεμίας και επιστροφής στον εαυτό. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε την αναπνοή για να ρυθμίσουμε το νευρικό μας σύστημα, να αφήσουμε στην άκρη την ένταση της ημέρας και να επιστρέψουμε στην παρούσα στιγμή. Πάρτε μια άνετη θέση καθιστή. Αν είναι δυνατόν, ακούστε αυτή την πρακτική με ακουστικά και βεβαιωθείτε πως βρίσκεστε σε έναν ήσυχο χώρο όπου δεν θα σας διακόψει κανείς. Κλείστε απαλά τα μάτια. Μαλακώστε τους ώμους. Χαλαρώστε τη γνάθο. Αφήστε το πρόσωπο να ηρεμήσει. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Και αφήστε μία αργή εκπνοή. Άλλη μία φορά, μία απαλή εισπνοή και μία αργή ήρεμη εκπνοή. Θυμηθείτε, η αναπνοή είναι το όχημα που μας επιστρέφει στο εδώ και στο τώρα. Αρχίστε τώρα να παρατηρείτε τη φυσική ροή της αναπνοής σας. Καθώς εισπνέετε από τη μύτη, νιώστε τον αέρα να εισέρχεται από τα ρουθούνια, να κατεβαίνει απαλά προς την κοιλιά. Η κοιλιά μαλακά φουσκώνει, τα πλευρά ανοίγουν και τελευταίο γεμίζει το στήθος. Καθώς εκπνέετε, το στήθος αδειάζει, τα πλευρά επιστρέφουν και τελευταία μαλακώνει η κοιλιά. Πάρτε ακόμη 2 συνειδητές αναπνοές. Εισπνοή και εκπνοή. Άλλη μία φορά, εισπνοή και εκπνοή. Αν παρατηρήσετε το νου να φεύγει, απλώς αναγνωρίστε το. Είναι απόλυτα φυσικό. Και απαλά, χωρίς πίεση, επιστρέψτε. Μπορείτε να φανταστείτε μία μικρή κόκκινη τελεία μπροστά από τη μύτη σας. Ένα ήσυχο σημείο συγκέντρωσης. Κάθε φορά που ο νους απομακρύνεται, επιστρέψτε εκεί και επιστρέψτε στην αναπνοή. Τώρα θα αρχίσουμε την ισόχρονη αναπνοή. Εισπνοή για 4 χρόνους. 2, 3, 4. Εκπνοή για 4 χρόνους. 2, 3, 4. Ξανά. Εισπνοή. Εκπνοή. Συνεχίστε με το δικό σας ρυθμό. Εκπνοή. Αφήστε την αναπνοή να γίνει ομαλή, σταθερή, ήρεμη. Αν οι 4 χρόνοι σας φαίνονται γρήγοροι, επιβραδύνετε απαλά. Η εισπνοή και η εκπνοή χρειάζεται να έχουν την ίδια διάρκεια, χωρίς προσπάθεια. Με σταθερή εξάσκηση, η αναπνοή σας θα αποκτήσει μεγαλύτερο εύρος. Και σταδιακά μπορείτε να περάσετε στους 5 χρόνους, ύστερα στους 6. Πάντα με άνεση, ποτέ με πίεση. Πάρτε τώρα μια τελευταία βαθιά εισπνοή και αφήστε την αργά. Παρατηρήστε πώς αισθάνεστε. Λίγο πιο ήρεμοι, λίγο πιο γιωμένοι, λίγο πιο παρόντες. Σας ευχαριστώ που αναπνεύσατε μαζί μου. Αυτό ήταν το Mirananda Breathing Space. Να είστε καλά. Να είμαστε.